Κυριακή απόγευμα στις 4, Ιωνικός ΑΕΚ. Ο δεύτερος με τον τελευταίο, η ΑΕΚ θέλει από εδώ και πέρα όλων νίκες και κυρίως σε αυτά τα μάτς για να είναι πάρα πολύ κοντά στην κορυφή. Οι καλύτερες αποδόσεις συνεχίζονται και αυτό το μήνα από το Πάμε Στοίχημα στα καταστήματα του ΠΑΠ. Η αλήθεια είναι ότι η ΑΕΚ είναι μακράν η καλύτερη ομάδα της χώρας αυτή τη στιγμή όσον αφορά το τι κάνει στον αγωνιστικό χώρο και σε ποτάθλημα και στο κύπελλο με το Πανσεραϊκό. Υποθέτω ότι δεν θα συναντήσει δυσκολίες απέναντι στον Ιωνικό που θα ψάξει σε άλλα παιχνίδια να βρει βαθμούς, αν και του την έκανε του Παναθηναϊκού. Σωστό. Και τον έχει δυσκολεύσει και τον Ολυμπιακό στα περσινά. Πάμε με over 2,5 στο 1,70 στο Πάμε Στοίχημα. Arsenal, Manchester United. Λέμε συνέχεια ότι κάπου θα σταματήσει αυτό το τρένο. Δεν σταματάει πουθενά τη Arsenal. Και μεγαλώνει και τη διαφορά που είχε, την έχει πάει ακόμα περισσότερο. Και ανεβαίνει και η ψυχολογία τη. Βεβαίως, εννοείται, η Arsenal υποδέχεται τη μοναδική ομάδα που την έχει νικήσει φέτος. Στο Old Trafford είναι η μοναδική ομάδα τη ήττα του Arsenal. Και ίσως είναι και η πιο σοβαρή ομάδα αυτή τη στιγμή στην Premier League. Ναι, μαζί με την Arsenal. Όμως θα είναι χωρίς τον Κασεμίρο. Διότι ο Κασεμίρο όμως εβδομάδα πήρε κι άλλη κίτρινη απέναντι στην Crystal Palace, θα λείψει. Και οκ, okay, η United είναι, roster πλούσιο έχει, αλλά ο αναμορφωτής, αν πρέπει να διαλέξουμε έναν ποδοσφαιριστή που έχει αλλάξει την εικόνα φέτος της United, είναι εκείνος και θα λείπει στο μεγάλο ντέρμπι του Λονδίνου. Άρα τι κάνουμε, τι στηρίζουμε, goal στον 61. Ναι, και απολαμβάνουμε το μάτς. Θα απολαύσουμε βέβαια και το μάτς του Παναθηναϊκού με τον ΠΑΟΚ. Ο ΠΑΟΚ που έρχεται από τη μεγάλη νίκη στο κύπελο είναι αυτό που λέμε ο μεγαλύτερος αγώνας μέχρι τον επόμενο, αλλά θα υπάρξουν πολύ μεγαλύτεροι αγώνες μέχρι τους επόμενους, όσο τελειώνει το πρωτάθλημα. Ναι, και είναι και ένα πολύ μεγάλο τεστ για τον Παναθηναϊκό. Ο ΠΑΟΚ κάπως έμεινε μακριά από την κορυφή με το αποτέλεσμα που είχε με τον Όφη στην Τούμπα. Κέρδισε τον Παναθηναϊκό στο κύπελλο. Θα παίξει δύο συνεχόμενα μάτς στο ίδιο γήπεδο. Το ένα για το πρωτάθλημα, το άλλο για τη ρεβάνς του κυπέλου. Μοιάζει λίγο πιο φρέσκος αυτή τη στιγμή ο ΠΑΟΚ. Μοιάζει λίγο πιο απελευθερωμένος. Ειδικά στη μεσαία γραμμή, ναι, είναι πολύ πιο φρέσκος. Μοιάζει πιο απελευθερωμένος από τον Παναθηναϊκό. Πάμε στο άντερ 2,5 κλειστό μάτς στο 1,45. Κυριακή βράδυ ατρόμητος Ολυμπιακός και Ολυμπιακός στο κυνήγι της κορυφής για να μείνει κοντά στην κορυφή μέχρι να φτάσουν τα play-off. Ναι, δύσκολο παιχνίδι. Πηγαίνουμε με την επιλογή 2-3 γκολ στο 2,02.